gotta stay high all the time to keep you off my mind. Γεια σας, σήμερα θα κάνω ένα βίντεο όπως είχα κάνει και τις προάλλες με ζαχαροτάκια, με ιαπωνικά candies, snacks κτλ. Είναι από ένα καινούριο site, το Akasi, είναι πάρα πολύ διάσημο σε αυτού του είδους κουτιά με ιαπωνικά snacks κτλ. Οπότε εγώ θα σας μιλήσω και θα δοκιμάσω εδώ μπροστά σας αυτά τα ιαπωνικά γιαμ-γιαμ πραγματάκια για να σας πω τη γνώμη μου. Το Akasi, θα σας έχω όλα τα link και τις πληροφορίες που μπορείτε να το βρείτε, πώς μπορείτε να το παραγγείλετε. Τα συζητάμε και κάτω στα σχόλια, εννοείται, σας απαντάω σε όλα τα σχόλια. Και σε αυτό το σημείο θέλω να σας πω ότι αν δεν απαντάω σε κάποια σχόλια είναι γιατί δεν έχει την εντολή απάντηση. Μερικοί από εσάς, δεν ξέρω γιατί, δεν έχετε κάνει κάποιες σωστές ρυθμίσεις και όταν αφήνετε σχόλιο δεν μπορώ να σας απαντήσω και όταν μου αφήνετε ερωτήσεις δεν μπορώ να σας απαντήσω. Οπότε αν δεν σας απαντάω να καταλάβετε ότι υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Εν πάση περιπτώσει, πάμε να δούμε μέσα τι έχει το κουτάκι. Όταν το ανοίγουμε, έχει αυτήν εδώ την καρτέλα που μας δείχνει τι είναι το κάθε ένα προϊόν. Να σας πω ότι από την εμπειρία μου, από τα 4 κουτιά που έχω δοκιμάσει, πιστεύω ότι αυτό είναι το δεύτερο καλύτερο. Αυτό το μείον που δεν μου άρεσε από το συγκεκριμένο κουτί είναι ότι δεν έχει πολλές πληροφορίες για το κάθε προϊόν. Έχει απλά εικονίτσες και λέει δίπλα μόνο τον τίτλο του κάθε προϊόντος. Οπότε, αν έχεις κάποιες απορίες, αν θες περισσότερες πληροφορίες κτλ, δεν υπάρχουν σε αυτό εδώ το φυλάδιο. Λοιπόν, πάμε να δούμε όμως τι έχει μέσα το κουτί. Το πρώτο που πιάνω είναι αυτά εδώ πέρα που προφανώς είναι πατατάκια, αν δεν κάνω λάθος. Είναι sweet potato chips. Λοιπόν, εγώ θα δοκιμάσω ένα τώρα να δούμε πώς είναι, να σας πω και εγώ τη γνώμη μου. Είναι κάπως έτσι και καθώς το άνοιξε και μου ήρθε έτσι ένα άρωμα, μου θυμίζει πάρα πολύ τα hoops από την Αγγλία. Έτρωγα πάρα πολλά hoops, δεν ξέρω αν τα ξέρετε. Για να δούμε όμως και γεύση. Τι έγινε εδώ πέρα? Κάτι μπερδεύτηκε, πραγματικά. Είναι πολύ γλυκιά η γεύση του. Είναι λες και έχεις πάρει πατάτα και την έχεις βουτήξει μέσα σε γλυκόξινη σος, γλυκόξινη σάλτσα, από αυτά τα ασιάτικα τα ωραία. Μου άρεσε πάρα πολύ, είναι κάτι ιδιαίτερο. Δεν ξέρω αν έχετε δοκιμάσει γαρίδα chips, ασιάτικο. Αυτό το πράγμα είναι. Wow. Πάμε στο επόμενο, το οποίο είναι, καθώς έλεγα για γαρίδα chips, ορίστηκε τα γαρίδα chips. Λοιπόν, να σας πω ακριβώς πώς λέγονται αυτά. Είναι Abby Sambay chips. Λοιπόν, θα δούμε, να δοκιμάσουμε και τις γαρίδες. Αυτό καθώς το ανοίγει, σου έρχεται μία ψαρίλα όλο μες στη μούρη. Όλο ένα ψάρι, ένα πράγμα. Και είναι λίγο περίεργο το chips του. Είναι έτσι. Δεν είναι όπως τα κανονικά, για να δούμε. Έχει γεύση γαριδάκι. Η γεύση του είναι, πώς είναι τα τσίτος, τα γαριδάκια με το τυρί, ένα τέτοιο πράγμα. Σου αφήνει και λίγο στο τέλος κάτι από γαρίδα. Είναι ωραία. Παρόλο που όταν το ανοίγεις σου έρχεται μια μπόχα. Είναι ωραία, μ' αρέσανε. Πάμε για το επόμενο που είναι το Watapasi Melon Soda. Αυτό εδώ πέρα, από ό,τι το πιάνω, έχει σκόνη μέσα, κάτι τέτοιο, κάτι σαν να πιάνω βαμβάκι. Λοιπόν, επειδή δεν θέλω να το ανοίξω τώρα και στην ουσία να μην το φάω ή να μην το κάνω τίποτα, δεν ξέρω τι είναι αυτό, θα το ψάξω στο YouTube, στο Google κτλ. Να δω τι είναι πρώτα. Και μετά κάποτε μπορεί να σας πω σε κάποιο vlog, σκέφτομαι να κάνω έτσι ένα vlog με όλα τα candies DIY και διάφορα τέτοια που θα ανοίξω. Οπότε ναι, δεν μπορώ να σας πω ακόμα τη γνώμη μου. Είναι αυτό εδώ όμως, έχει πολύ ωραία συσκευασιούλα. Σε αυτό το σημείο να σας πω ότι πιστεύω ότι το Akasi είναι λίγο πιο οικονομικό από το προηγούμενο που σας είχα κάνει και τα επόμενα που θα έρθουν είναι ακόμα πιο οικονομικά, είναι ανάλογα. Τα μεταφορικά τους όμως είναι όλα δωρεάν. Μου ήρθε φλασιά έτσι και ήθελα να σας το πω απλά. Πάμε στο επόμενο. Το επόμενο είναι αυτό εδώ πέρα και λέγεται Garibori Spicy Garlic Ramen. Λοιπόν, spicy ακούω και φοβάμαι. Θα το τολμήσω όμως
Γκαριπόρι κάτι μου θυμίζει, το έχω ξανακούσει κάτι. Και μόλις συνειδητοποίησα τι είναι όταν το άνοιξα, είναι αυτό εδώ πέρα. Δεν ξέρω αν το έχετε δει ποτέ στο σούπερ μάρκετ. Είναι τέτοια που τα βάζεις σε βραστό νερό και τα ανακατεύεις και είναι noodles στην ουσία. Προφανώς αυτά εδώ πέρα είναι noodles, θα τα φτιάξω μετά να τα φάω, δεν μπορώ να τα φάω ομό. Οπότε βάζεις αυτό μέσα σε ένα bowl, ρίχνεις καυτό νερό ζεστό και μετά το τρως με πιρούνι ή ξέρω εγώ, το τρως σαν σούπα τέλος πάντων, και προφανώς έχει σκόρδο γεύση, οπότε ναι, δεν μπορώ να το δοκιμάσω εδώ μπροστά σας. Πάμε στο επόμενο λοιπόν, το οποίο είναι DIY και είναι πανέμορφο, έχει ψαράκια πάνω και μου θυμίζει πάρα πολύ ένα παιχνίδι που παίζω τώρα τελευταία στο tablet, το οποίο λέγεται Out of Water και παίζεις με ψαράκια, είναι τέλειο, δεν ξέρω. Να πάτε να το δείτε. Και μου θυμίζουν αυτά τα ψαράκια εδώ πέρα. Λοιπόν, να σας πω ακριβώς αυτό εδώ πέρα τι είναι. Είναι ουμινό γκούμι ζούκα DIY. Εντάξει, ό,τι καταλάβετε, καταλάβετε. Είναι κάποιο DIY προφανώς που φτιάχνεις δελφινάκια, ψαράκια, χελονίτσες και διάφορα τέτοια. Σας είπα, θα προσπαθήσω να κάνω ένα βίντεο να σας δείχνω πώς φτιάχνονται αυτά. Ανυπομονώ να το δοκιμάσω. Πάμε στο επόμενο, το οποίο δεν θέλω να το ανοίξω, το έχω δοκιμάσει. Υπήρχε και σε ένα άλλο κουτί και ήμουν τόσο ενθουσιασμένη και τόσο χαρούμενη που ξαναυπάρχει μέσα σε αυτό το κουτί. Όταν άνοιξα το κουτί και το είδα, ούρλιαζα τη χαρά μου, γιατί μου άρεσε πάρα μα πάρα πολύ. Είναι αυτό εδώ το ψάρι, λοιπόν, είναι, λέγεται Πούκα Πούκα Τάι και είναι η πιο ωραία σοκολάτα που έχω φάει ποτέ στη ζωή μου. Έχει από πάνω γκοφρέτα, που είναι αυτό το ψαράκι. Και από μέσα έχει μία σοκολάτα η οποία είναι, δεν ξέρω, σαν μους κρέμα σοκολάτας, είναι τέλειο, φανταστικό, μου άρεσε πάρα πολύ. Δεν θα το φάω τώρα γιατί το έχω δοκιμάσει ήδη και θα το απολαύσω κάποια άλλη στιγμή. Τώρα μας έχουν μείνει γλυκά πραγματάκια από ό,τι βλέπω εδώ πέρα. Έχουμε μία λευκή σοκολάτα, αυτή είναι εδώ πέρα, η οποία λέγεται Dars White Chocolate και θα δοκιμάσουμε λίγο λευκή σοκολάτα. Γιατί όχι, τώρα έχω όρεξη λίγο να φάω λευκή σοκολάτα μετά τα αλμυρά πατατάκια που δοκιμάσαμε. Και έρχονται κάπως έτσι, ένα πιατάκι ουσιαστικά που έχει πάνω σοκολάτες. Εγώ θα φάω μία, είναι έτσι, είναι κομμένα σε κομματάκια ήδη λευκή σοκολάτα. Είναι απλά τέλεια. Έχει γεύση από βανίλια παγωτό δοδόνι. Ναι, καλά ακούσατε. Αυτή είναι η γεύση του. Είναι βανίλια, παγωτό, δοδόνι. Είναι τέλειο. Το αγάπησα. Πάμε τώρα στο πόκι. Το αγαπημένο μου πόκι που είχατε δει και από το προηγούμενο βίντεο. Είναι αυτό εδώ πέρα. Και από ό,τι βλέπω, είναι με λευκή σοκολάτα. Αυτό εδώ πέρα δεν είναι απίθανο να είναι από κάποιο ανήμ. Λέγεται πόκι κόμμα σαν milky cream. Δεν έχω ιδέα όμως αν είναι από κάποιο ανήμ κτλ. Γενικά εγώ λατρεύω τη λευκή σοκολάτα, μην σας πω την προτιμώ τη λευκή σοκολάτα. Οπότε δύο λευκές σοκολάτες μαζί είναι τέλειο για μένα. Πάμε να δούμε όμως πως είναι αυτό. Έρχεται έτσι η συσκευασία του, είναι πανέμορφη, πάρα πολύ γλυκιά. Έχει ένα σακουλάκι αυτή τη φορά, ενώ το προηγούμενο είχε δύο. Και πάμε να δοκιμάσουμε. Έρχεται έτσι, η σοκολάτα που έχει πάνω η λευκή είναι πολύ πιο λεπτή η στρώση του από ό,τι είχα δοκιμάσει με τη σοκολάτα την άλλη και είναι και πιο κοντό το στικάκι πιστεύω, αλλά για να δούμε. Είναι καλό, αλλά προτιμούσα με τη σοκολάτα, όχι με τη λευκή σοκολάτα. Έχει γεύση λίγο πάρα πολύ υπερβολικά γλυκιά. Είναι μαζί με μέλι με λευκή σοκολάτα, κάπως έτσι. Πάμε στο επόμενο, το οποίο είναι αυτό εδώ το γλυκούλι πραγματάκι που λέγεται Puka Chocolate. Λοιπόν, απλό το όνομά του αυτό. Λοιπόν, να δούμε πως ανοίγει. Ανοίγει έτσι. Και καθώς το ανοίγει, έχεις και αυτό εδώ πέρα, δεν ξέρω αν είναι κάποιο παιχνίδι ή κάτι τέτοιο, είναι όλα στα ιαπωνικά, οπότε δεν μπορώ να το διαβάσω. Έχει ωραίο κουτάκι πάντως, μου άρεσε. Και έχετε αυτό το σακουλάκι. Και για να δούμε πώς έρχονται, είναι έτσι. Μου θυμίζουν λίγο δημητριακά. Και θέλω να δω τι γεύση έχουμε.
Είναι γεμάτο σοκολάτα. Όλο το εσωτερικό του, όλο αυτό το πραγματάκι που είδατε είναι γεμάτο με σοκολάτα. Βουλιάζει το δόντι σου στη σοκολάτα. Μου άρεσαν πάρα πολύ. Και πάμε και στο τελευταίο, το οποίο είναι αυτό εδώ πέρα και είναι τάρτα με blueberry. Λοιπόν, εμένα τα blueberry μ' αρέσουν γενικότερα σε κέικ, σε ροφήματα, σε διάφορα τέτοια. Οπότε θέλω να δοκιμάσω και τάρτα. Γιατί όχι, εκτός και αν είναι πολύ ξινό, γιατί αυτά είναι λίγο ξινά μερικές φορές. Λοιπόν, είναι έτσι το κεσεδάκι τους και έχει ένα κεκάκι. Θα το πάρουμε ένα. Έχει μπόλικα μέσα από ό,τι βλέπω. Και έρχεται έτσι. Για να δούμε πώς είναι. Το αντίθετο από ξινό. Είναι πάρα πολύ γλυκό, πραγματικά είναι σαν ένα μπισκότο βουτύρου με μαρμελάδα από blueberry. Είναι φανταστικό, τέλειο. Μου αρέσει πάρα πολύ. Και αυτό εδώ πέρα ήταν το βίντεο, αυτό ήταν και το ακάσι, το κουτάκι μου. Ελπίζω να σας άρεσε. Θέλω να μου πείτε κάτω στα σχόλια τη γνώμη σας, ποιο σας φάνηκε πιο ενδιαφέρον, ποιο δεν θα δοκιμάζετε. Τι άποψη έχετε γενικά για αυτά τα βίντεο, για να ξέρω να κάνω και άλλα. Εμείς θα τα πούμε σε κάποιο επόμενο. Πατήστε like στο βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι και θα τα πούμε. Φλάκια! Γεια σας!